Από το πιο κοντινό και οικείο γεωπελαγίτικο νησί έως την κρουαζιέρα στην Ανταρκτική, το Versus Travel καλύπτει με επιτυχία όλο το φάσμα τουριστικών υπηρεσιών που αφορούν τόσο τα οργανωμένα όσο και τα ατομικά ταξίδια. Από τα γραφεία του στον Πειραιά, ατενίζοντας το γαλάζιο του Σαρονικού, ένα όρατο νήμα συνδέει τις γραμμές του ορίζοντα με αυτές που προσεκτικά σημειώνονται στο χάρτη. Στα γραφεία του στην πλατεία Συντάγματος, στο πιο νευραλγικό σημείο της πόλης, ένας ταξιδιάρικος χώρος θα σας μοιήσει αμέσως στη φιλοσοφία του ταξιδιού. Εκεί, επαγγελματίες στον τομέα του τουρισμού, με αγάπη και πάθος για το ταξίδι, θα μετατρέψουν το όνειρό σας σε εμπειρία ζωής. Στον πλανήτη του Versus Travel θα βρείτε ένα ολοκληρωμένο τουριστικό προϊόν. Στο τμήμα των οργανωμένων εξωτικών ταξιδιών σας παρέχεται μια τεράστια γκάμα από μακρινούς προορισμούς με πολύ συχνές εξασφαλισμένες αναχωρήσεις. Πραγματοποιούνται αναχωρήσεις κάθε εβδομάδα για Κούβα, κάθε δεύτερη εβδομάδα για Περού, Χιλή, Βραζιλία, Αργεντινή, Μεξικό, Ινδία, Κίνα, Ινδοκίνα, Μαλαισία, Κένια, Νότια Αφρική και αλλού. Με τη συνεχή στήριξη των πελατών του και σύμφωνα με τα στοιχεία όλων των αεροπορικών εταιριών, το Versus Travel είναι πρώτο με διαφορά στον αριθμό των τουριστών σε εξωτικούς προορισμούς και όχι μόνο. Στο τμήμα των οργανωμένων ταξιδιών στην Ευρώπη υπάρχουν εξαιρετικά ανταγωνιστικές και ποιοτικές προτάσεις τόσο στους κλασικούς προορισμούς όσο και για τις χώρες της Βαλτικής, της Σκανδιναβίας και της Ρωσίας με εβδομαδιαίες εξασφαλισμένες αναχωρήσεις. Στο τμήμα του Mediterraneo Plus, το Versus Travel προσφέρει εξειδίκευση σε προορισμούς της Μεσογείου, της Μέσης Ανατολής αλλά και των νησιών της Ευρώπης στον Ατλαντικό. Το τμήμα των κρουαζιερών στα χρώματα και τα αρώματα του κόσμου θα διαπιστώσετε ότι είναι το πιο εξειδικευμένο τμήμα στην ελληνική αγορά, με κρουαζιέρες στη Μεσόγειο, στην Καραϊβική, στα ποτάμια της Ευρώπης και της Ασίας, στην Παταγωνία, στους πόλους του πλανήτη μας, αλλά και σε όλο τον κόσμο με διαδρομές που θα ζήλευε ακόμα και ο πιο φιλόδοξος εξερευνητής. Το τμήμα της Ελλάδας, συνεργαζόμενο με τις μεγαλύτερες ξενοδοχειακές αλυσίδες και συγκροτήματα, εξασφαλίζει ένα ασύγκριτο ανταγωνιστικό πλεονέκτημα στην τουριστική αγορά και αυτό το καλοκαίρι θα σας εντυπωσιάσει με τις εξαιρετικές προσφορές για τη χώρα μας. Το τμήμα Business οργανώνει ταξίδια προσωπικά ή ταξίδια κινήτρων για τις μεγαλύτερες εταιρείες στον ελληνικό χώρο με προσωπικότητα και αξιοπιστία. Το τμήμα του Adventure and Diving, δηλαδή περιπέτειας και καταδύσεων, με τους πιο ειδικούς του χώρου, απευθύνεται στους ταξιδιώτες που λατρεύουν τη δράση, τις καταδύσεις και την περιπέτεια και ψάχνουν παρέα να τη ζήσουν. Το τμήμα Versus Exclusive ατομικών ταξιδιών απευθύνεται σε αυτούς που αναζητούν διαρκώς το εξαιρετικό, το μοναδικό, το αποκλειστικό, το απόλυτο, με εντυπωσιακά resorts, αξεπέραστο σέρβις, συγκλονιστικές θέες, γκουρμέ εστιατόρια και διαπραγμάτευτη πολυτέλεια, αλλά και προσωπικό σέρβις πολλών αστέρων. Το Versus Romantic οργανώνει ατομικά και γαμήλια ταξίδια σε όλα τα μήκη και πλάτη της γης. Οι ταξιδιώτες μας γνωρίζουν ότι δεν υπάρχει προορισμός, δεν υπάρχει σημείο του πλανήτη που δεν μπορούν να τους ταξιδέψουν. Το τμήμα Exploring the World σχεδιάζει ταξίδια για τους εραστές του διαφορετικού και το απροσδόκητου, για τους ταξιδιώτες που κουβαλάνε το μικρόβιο των ιδιαιτέρων και πέρα των καθιερωμένων ταξιδιών. Όμως οι καινοτομίες, οι παροχές και οι υπηρεσίες του Versus Travel δεν σταματάνε εκεί. Έτσι, το Versus Travel έχει εκδώσει στα ελληνικά ταξιδιωτικούς οδηγούς βιβλία για τους περισσότερους προορισμούς του κόσμου που προσφέρει δωρεάν στους ταξιδιώτες του, κάτι που έλειπε από την ελληνική αγορά. Εκδίδει μεγάλους καταλόγους βιβλία με πλούσιες πληροφορίες για τους προορισμούς και αναλυτικότατη περιγραφή των εκδρομών. Έχει δημιουργήσει στα γραφεία του ειδικό χώρο όπου γίνονται ενημερωτικές συγκεντρώσεις πριν από την αναχώρηση κάθε εκδρομής. Ανέπτυξε πρωτοποριακό, πλούσιο, ενημερωτικό site και σύστημα online κρατήσεων στο ίντερνετ. Το site αυτό επίσης είναι χώρος για ανταλλαγή εμπειριών και απόψεων. Το Versus Travel έχει εντάξει στο δυναμικό του τους καλύτερους αρχηγούς που διαθέτει η χώρα.
Η συνεχής αγάπη και υποστήριξη του κόσμου έφερε το Versus Travel στην κορυφή, με αποτελέσματα τις συνεχείς βραβεύσεις και τις διακρίσεις από την Qatar Airways, την Iberia, τη HATA, καθώς και από τους τουριστικούς οργανισμούς της Κίνας, του Περού, της Ινδίας, σαν τον τουριστικό οργανισμό με τους περισσότερους Έλληνες τουρίστες προς τις χώρες αυτές. Όλα αυτά συνθέτουν την πολύπλευρη και καινοτόμο πορεία του Versus Travel όλα αυτά τα χρόνια, που με σιγουριά και χαμόγελο ταξίδεψε και ταξιδεύει χιλιάδες Έλληνες στον πλανήτη μας.